Επιτέλους, έφτασε η στιγμή που όλοι περιμένατε. Μέσα από την εκπομπή μας έχουμε φιλοξενήσει μεγάλα ονόματα της ελληνικής μουσικής σκηνής. Ένας καλλιτέχνης όμως που βρέθηκε για πάρα πολλές φορές στην κορυφή του My Greek Top 10 και που θέλαμε πάρα πολύ να είναι κοντά μας, είναι ο Παντελής Παντελίδης, ο οποίος πριν από λίγες μέρες εμφανίστηκε στο μεγαλύτερο κέντρο δεξιώσεων της Κρήτης στις αναδρομές live. Χάρη σε μια πολύ όμορφη βραδιά σε όλους τους φαν του και φυσικά μια αποκλειστική συνέντευξη εδώ, στην εκπομπή μας και στο MyTV. Παντελής Παντελίδης, όλος δικός σας. Είμαι ο Παντελής Παντελίδης και βλέπετε MyTV. Βρισκόμαστε στις αναδρομές live, διότι σήμερα γίνεται το πιο μεγάλο live της χρονιάς εδώ στο Ηράκλειο και στην Κρήτη μας. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί σήμερα στο MyTV φιλοξενούμε τον αγαπημένο μας καλλιτέχνη, αγαπημένο καλλιτέχνη του MyTV, της εκπομπής μας, αλλά και όλης της Ελλάδας, τον Παντελή Παντελίδη. Παντελή, καλησπέρα. Καλησπέρα, να είστε καλά. Καλώς όρισες. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι καλεσμένος σήμερα και στο MyTV και ειδικά στην εκπομπή μου, γιατί δεν σου κρύβω ότι στο My Greek Top 10 που παρουσιάζω εγώ, έχεις κατακτήσει την πρωτιά περισσότερες φορές από κάθε άλλος καλλιτέχνης. Το γνωρίζω, σας παρακολουθώ, μου τα λένε. Είμαι πολύ χαρούμενος. Να είστε καλά. Σήμερα στο Ηράκλειο, στην Κρήτη, ξανά. Το κοινό της Κρήτης, τι είναι για σένα? Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο κοινό στην Ελλάδα. Με αγαπάει πολύ. Είμαι πάντα δύο φορές χαρούμενος όταν έρχομαι στην Κρήτη. Είναι μάλιστα και το σημείο της Ελλάδας που επιλέγω να κάνω τις πιο πολλές φορές το χρόνο τις διακοπές μου. Θα είναι φοβερή βραδιά σήμερα νομίζω. Σε λίγο θα βγούμε στην πίστα. Όλα καλά. Το τελευταίο CD σκίζει, πανσέλινος και κάτι, εκπνοή. Έχουν ξεχωρίσει αρκετά τραγούδια. Τώρα τελευταία βέβαια βάζουμε και κάτι πυρκαγιές. Και κάτι πυρκαγιές, ναι. Ναι, άρεσα πολύ τα τραγούδια, είμαι πολύ χαρούμενος, ξέρεις, επειδή τα γράφω και εγώ, είμαι τρεις φορές χαρούμενος. Πλέον βέβαια και τα τελευταία χρόνια δεν γράφεις μόνο για τον εαυτό σου, έχεις δώσει και σε πολλούς και αξιόλογους καλλιτέχνες τραγούδια και μάλιστα πολύ καλά τραγούδια. Ναι. Πώς γίνεται η επιλογή αυτή? Συνήθως το κάνω στα πλαίσια της συνεργασίας με άλλους καλλιτέχνες. Με χαροποιεί πολύ όταν είναι κάποιος καλλιτέχνης ο οποίος το σέβεται όλη η Ελλάδα να λέει και ένα δικό μου τραγούδι. Αρχές Νοεμβρίου ξεκινάμε με τη Δέση Νομανδή στην Μπύλη Αξιού στη Θεσσαλονίκη και μετά λογικά θα έρθουμε και στην Αθήνα να μας δει ο κόσμος της Αθήνας. Μεγάλη συνεργασία με τη Δέση Νομανδή, φαντάζομαι ότι χαίρεσαι. Φυσικά είναι από τις αγαπημένες μου καλλιτέχνες. Στο Φαντασία Live πώς ένιωσες εκεί που ήσουν εσύ και μόνο εσύ? Πολύ ωραία ήταν, ήμασταν με τη Φουρέρα και τις Μέλισσες. Πολύ ωραία σεζόν, πολλοί κόσμος. Είδα μια άλλη πλευρά του Παντελή που δεν είχα δει εδώ σήμερα. Αυτό που πρέπει να είσαι, έχεις την πλάτη σου μεγαλύτερη ευθύνη του μαγαζιού και όχι αυτό που απλά βγαίνεις, ας πούμε, τρία προγράμματα και κάνεις τον πολεμιστή. Δόξα τω Θεώ, τα καταφέραμε, όλα ωραία, όλα καλά. Όταν κυκλοφόρησε το Δεν Ταιριάζεται Σου Λέω, περίμενες μετά από χρόνια ότι θα ερχόταν η τόσο μεγάλη επιτυχία και καταξίωση για τον Παντελή Παντελίδη, που είναι ένας καλλιτέχνης αυτοδημιούργητος, καθαρά. Ένα φαινόμενο, όπως αποκάλυψαν πολλοί από την πρώτη στιγμή. Κοίταξε, Άδηση, προσπάθησα να δώσω τον καλύτερο εαυτό μου, να γράψω όσο καλύτερα τραγούδια μπορώ, ώστε να συμβεί. Τώρα αυτό που θέλω είναι να συνεχίσουμε έτσι, να γράφουμε ωραία τραγούδια, κάθε χρόνο να κάνουμε επιτυχία. Σχοινιά σου είναι το αγαπημένο μου και το τραγούδι βρέθηκε πολλές φορές στην κορυφή του Top 10 μας. Εκεί τι έμπνευση είχες, πες μου. Κοίτα να δεις, όλα τα τραγούδια από κάπου έτσι εμπνέομαι, υπάρχει αφορμή πάντα. Και εμένα είναι όντως από τα αγαπημένα μου τραγούδια μου στη Σχοινιά. Αν σου ζητούσα να επιλέξεις ένα από όλα αυτά τα τραγούδια που έχεις γράψει, ποιο θα έλεγες ότι σίγουρα τα αγαπάς όλα, φαντάζομαι. Ποιο θα έλεγες έτσι ότι ξεχωρίζεις πιο πολύ, ότι αγαπάς ιδιαίτερα? Εντάξει, για μένα είναι εξής. Δεν είναι, μην ακουστεί κοινότυπο, είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα να διαλέξω ανάμεσα στα δικά μου κομμάτια. Εντάξει, έχω μία αδυναμία στο «Σε παραδέχομαι» του πρώτου δίσκου. Και λογικό το βρίσκω. Λέω τα τραγούδια σου γίνονται και τατουάζ.
Αυτό είναι άλλο καινούριο φαινόμενο. Πώς αισθάνεσαι? Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Συγκινούμαι κάθε φορά που το βλέπω, όταν ξέρω ότι κάποιος άνθρωπος θα φιλοξενεί για όλη τη ζωή στο σώμα του ένα τραγούδι μου. Η αλήθεια είναι ότι οι στίχοι σου, εκτός ότι γίνονται ατάκες, στίχοι που γράφεις, εκφράζουν και πάρα πολύ κόσμο. Μ' αρέσει να επηρεάζω, όπως και εγώ επηρεάζομαι από φίλους και γνωστούς μου που έχουμε δεθεί λόγω κάποιων γεγονότων, έτσι και εμένα θα μ' άρεσε να επηρεάζω τη ζωή άλλων έχοντας στο μυαλό τους κάποια στιγμή που πέρασαν κάτι με το ανάλογο τραγούδι που μπορεί να τους συνόδευε εκείνη τη μέρα. Αυτή τη στιγμή θα ετοιμάσεις κάποιο άλλο τραγούδι? Μέσα στον επόμενο μήνα θα μπω στο στούντιο και θα ξεκινήσω να βγάλω το τέταρτο δίσκο. Το τέταρτο κατά σειρά. Μπορούμε να δώσουμε έτσι ένα στίγμα? Τι στίγμα? Ποιο θα είναι το πρώτο σίγγλ? Δεν έχουμε κάνει την επιλογή ακόμα. Είμαστε σε πρώιμο στάδιο ακόμα. Θα δούμε. Θα σου το πούμε. Θα είσαι την πρώτη που θα το πούμε μόλις το βρούμε. Κατάλαβα. Θα μας καψουρέψεις πάλι. Στην Κρήτη ερχόσουνα βέβαια. Και πολλά χρόνια πριν, έτσι δεν είναι? Πολλά χρόνια πριν γίνεις γνωστός στο ευρύ κοινό. Και θυμάμαι ότι η πρώτη φορά που είχα τραγουδήσει εκτός Αθήνας ήταν στο Ηράκλειο. Οπότε το Ηράκλειο, θέλω να πιστεύω, το θεωρείς και λίγο σαγούρι. Βέβαια. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να σου πω πολλές επιτυχίες που δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Να συνεχίσεις έτσι να γράφεις όμορφα τραγούδια και να τερμινεύεις. Και θέλω το δικό σου μήνυμα στους τηλεθεατές του MyTV και στην νεολαία που σε αγαπάει και σε ακολουθεί. Να συνεχίσετε να με αγαπάτε. Να νιώθετε πολύ περήφανοι που ζείτε στην νεότερη περιοχή της Ελλάδας. Και εγώ κάθε χειμώνα και κάθε καλοκαίρι θα είμαι δίπλα σας.